Έχεις φάει χιονούλα με γεύση Ραφαέλο? Αν όχι, πρέπει να δοκιμάσεις. Το πιο δροσερό γλυκό ψυγείο. Πάμε να το φτιάξουμε. 100 γραμμάρια ομά αμύγδαλα. Τα σκεπάζουμε με βραστό νερό και σε 5 λεπτά τα ξεφλουδίζουμε. Τώρα θα τα ψήσουμε. Και όταν κρυώσουν θα τα σπάσουμε ή θα τα κόψουμε με το μούλτι. Για την κρέμα 500 γραμμάρια φυτική σαντιγί. Χτυπάμε μέχρι να αφρατέψει και προσθέτουμε ένα κουτί ζαχαρούχο γάλα. Ένα κουτί κρέμα καρύδας. Ανακατεύουμε μέχρι να σταθεροποιηθούν. 150 γραμμάρια καρύδα. Τα αμύγδαλα. Και ανακατεύουμε. Εδώ θα προσθέσουμε 3 φύλλα ζελατίνη και θα την αεραιώσουμε με λίγο γάλα. Βουτάμε σαβαγιάρ στο γάλα και στρώνουμε στο ταψί. Ρίχνουμε τη μισή κρέμα και ξανά σαβαγιάρ. Πασπαλίζουμε με 50 γραμμάρια δοκάριδο και στο ψυγείο για 6 ώρες.